Και από τα νόγια σας πάω στο οροπέδιο Λασιθίο. Τώρα, κύριε Στεφανάκη, μείον 6 βαθμοί Κελσίου. Είναι σωστή η παρατήρηση του σταθμού που είναι εκεί πάνω στην περιοχή? Φτάσαμε μέχρι μείον 8 πριν από περίπου μία ώρα. Μείον 8, μάλιστα. Ναι. Τι να πω. Είναι σωστή η παρατήρηση. Έβλεπα... Και αν κρίνω και από τη βρύση του σπιτιού μου, είναι απόλυτα σωστή. Α, στους μείον 8 δηλαδή. Τα πάντα παγωμένα, αυτό θέλετε να πείτε. Ναι. Τώρα, από χθες εσείς ως δημοτική αρχή και από πολύ νωρίς το πρωί, ας μείνω μόνο στη χθεσινή ημέρα, γιατί υπήρχαν ανακοινώσεις και τις προηγούμενες ημέρες, από το Σάββατο που βοηθούσατε κόσμο με το λεωφορείο του Δήμου να μεταφερθεί με κάποια σούπερ μάρκετ ή κάπου αλλού σε κάποιες περιοχές για να πάρει να έχει κάποια εφόδια. Μόνο στη χθεσινή ημέρα δεν ξέρω κι εγώ πόσες ανακοινώσεις βγήκανε για το επικίνδυνο του πράγματος και κυρίως για όλους εμάς, αλλά και για εσάς που μένετε στην περιοχή και για όλους εμάς που ενδεχόμενα να θέλαμε να ανέβουμε προς τα πάνω. Ναι, σωστά, πολύ σωστά. Δημιουργήθηκε μεγάλο πρόβλημα, δεν σας κρύβω, εχθές από αρκετό κόσμο, αρκετούς φίλους που επισκέπτες της περιοχής, που όμως δεν είχαν εφοδιαστεί με αντιοριστικές αλυσίδες παρά τις ανακοινώσεις μας και της τροχιάς φυσικά. Αυτό δημιουργήσε τεράστιο πρόβλημα γιατί. Από το δρόμο, από την Κερά, από το Κράσι και από το Μοχό ακόμα, υπήρχε πολύ χιόνι, με αποτέλεσμα τα αυτοκίνητα αυτά να εγκλωβιστούν, να πρέπει να κατεβεί προσωπικό για να τους απεγκλωβίσει, να μην μπορούν να περάσουν με χιονιστικά μηχανήματα ή σε αρκετά σημεία να μπλοκάρουν. Είχαμε τέτοιου είδους ζητήματα, τα οποία ευτυχώς δεν δημιουργήσαν κάποια ιδιαίτερα προβλήματα, ούτε ατυχήματα, αλλά όμως απασχόλησαν πολύ προσωπικό και μηχανοκίνητα μέσα. Που ήταν απαραίτητα να πάνε αλλού, αντί να ξεμπλοκάρουν όλους εμάς. Να σας πω κάτι, διαφωνώ με αυτή την τακτική. Όχι τη δική σας, την τακτική του. Και εγώ ήθελα να κάνω τη βόλτα μου χθες, αλλά είπα ότι είναι προτιμότερο να μην διακινδυνεύσω ούτε εμένα, ούτε την ασφάλεια των συνεπιβατών του αυτοκινήτου και κυρίως τους ανθρώπους οι οποίοι για τον οποιοδήποτε λόγο θα κληθούν να με βοηθήσουν από τη στιγμή που υπήρχαν οι ανακοινώσεις. Αυτή η τρέλα δεν μπορώ να την κατανοήσω, δεν είμαι και ψυχίατρος ή ψυχολόγος να δώσω εξήγηση, οπότε νομίζω ότι αν μη τι άλλο πρέπει λίγο να είμαστε εντάξει με τις οδηγίες. Ακριβώς. Πρέπει να ακούμε τις οδηγίες και να πράττουμε ανάλογα. Δεν είναι περίοδος τώρα για να δοκιμάζουμε και τις δομές του κράτους, αλλά και τις αντοχές εμάς των ίδιων. Είναι τα πράγματα πολύ επικίνδυνα. Και θα ξεκινήσουν να γίνονται ακόμα πιο επικίνδυνα από απόψε το βράδυ, από ό,τι όλα δείχνουν. Mm. Άρα η σύσταση προς όλους είναι να παραγωγηθούν τις ανακοινώσεις πολιτικής προστασίας, να γίνεται μέρημνα σε κάθε περίπτωση ανάλογα με το φαινόμενο και να προσέχουμε πάρα πολύ τις μετακινήσεις μας, ακόμα και πεζοί. Εξαιτίας του πάγου θέλετε να πείτε, Ναι. Εξαιτίας του πάγου. Συστήνουμε στους κατοίκους να μην μετακινούνται μόνο για κάτι το οποίο είναι απαραίτητο. Έχουμε εφοδιάσει, η κοινωνική δομή του Δήμου έχει εφοδιάσει όλους τους υπέργυρους, όλους αυτούς που είναι μόνοι τους, όλη την ευπαθή ομάδα του πληθυσμού μας, με φάρμακα, με τρόφιμα, με φαγητό, με οτιδήποτε είναι αυτό, ακόμα και ξύλα για τη σόμπα ή το τζάκι, με μια επάρκεια μιας εβδομάδος. Οπότε δεν είναι απαραίτητο να κάνουν τώρα... να μετακινηθούν, να κάνουν βόλτα έξω, ειδικά τώρα που έχει το παγετό. Οτιδήποτε χρειαστούν μπορούν να επικοινωνούν με τις υπηρεσίες του Δήμου ή τις άλλες υπηρεσίες για να τους εξυπηρετήσουν. Μιλάμε για τους κατοίκους του οροπεδίου. Για τους άλλους πρέπει να είναι απαγορευτικό. Έρχεται και η άλλη Κυριακή, Σαββατοκύριακο. Οπότε κάποιοι μπορούν να ανέβουν πάνω, εάν το επιθυμούν, να παίξουν με τα χιόνια και να πλημμυρίσετε και να πάνε όλα καλά. Να πλημμυρίσετε ενώ από κόσμο και να είναι όλοι ασφαλείς. Αλλά. Όχι τώρα. Μέσα στον κάμπο μπορεί να κυκλοφορήσει κάποιος, γιατί είδα και ανακοινώσεις ότι ξέρετε μην κυκλοφορείτε. Και ήταν μια ανακοίνωση η οποία ήρθε μετά τα πλημμυρικά φαινόμενα. Ήταν δηλαδή μια δεύτερη ανακοίνωση. Πρώτο πλημμυρικά, μετά με το χιόνι, ότι θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί όσοι μπαίνουν μέσα στον κάμπο. Ναι, γιατί στον κάμπο έχουμε τα πηγάδια, υπάρχουν τα ρέματα, υπάρχει το αποσταγιστικό δίκτυο, οι λίνες, το γνωστό ενετικό αποσταγιστικό δίκτυο. Το οποίο έχει ταυτεί από το χιόνι, έχει γίνει ένα με τους δρόμους όλο αυτό. Και φανταστείτε, το χιόνι είναι πάνω από 35 πόντους αυτή τη στιγμή στον κάμπο. Οπότε ένας με ένα
όχημα που δεν μπορεί να έχει καθαρίσει, που είναι ο δρόμος, που είναι το χαντάκι, που είναι το πηγάδι, είναι πολύ επικίνδυνο να χτυπήσει, να έχουμε ατυχήματα. Γι' αυτό το λόγο το τονίζουμε αυτό το κομμάτι, ότι θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτική. Έχει ανοιχτεί ο δρόμος από Άγιο Γεώργιο προς Ψύχο, μόνο και μόνο για να περνάνε τα οχήματα τα υπηρεσιακά, αν παραστεί ανάγκη για γρήγορη μεταφορά ασθενών ή οτιδήποτε είναι αυτό. Κατά τα λοιπά, ο κάμπος είναι κλειστός. Όλοι οι δρόμοι που οδηγούν σε μεγάλα υψόμετρα περιμετρικά του οροπεδίου λαστείου είναι κλειστοί. Και η προτεραιότητά μας είναι το δαχτυλίδι εντός του οροπεδίου λαστείου, όλος αυτός ο κύκλος να είναι πάντα ανοιχτός, και κάποιες προσβάσεις σε χωριά όπως είναι ο Μαγουλάς, όπως είναι το Καμινάκι, όπως είναι το Μέσα Λασίθι, ο Άγιος Χαλάλαμπος, τα οποία τα έχουμε καθαρίσει και συνεχίζουμε. Καλά. Εσείς εκεί πάνω ξέρετε και πώς να το χειριστείτε όλο αυτό το θέμα, γιατί δεν είναι άγνωστο προς όλους εσάς. Είχατε θέμα ενδεχόμενα με ανθρώπους που χρειάστηκε να ζητήσουν βοήθεια, κτηνοτρόφους. Δεν αναφέρομαι στο πρώτο που αναφέρατε, με όλο αυτό, ναι, με όλο αυτό το μπαζουρλισμό που έγινε και τη βοήθεια που δίνατε σε οδηγούς οι οποίοι ανέβαιναν πάνω για βόλτα. Κτηνοτρόφοι, έχουμε αρκετούς κτηνοτρόφους στα ορεινά, δεν μας έχουν ενοχλήσει μέχρι στιγμής. Γνωρίζουν από κακοκαιρίες, έχουν προμηθευτεί τις τροφές, έχουν ειδοποιηθεί έγκαιρα. Αρκετοί επέλεξαν αρκετοί να μεταφερθούν σε χαμηλότερα υψόμετρα, και αυτό μας χαροποίησε, γιατί δεν είναι καιρός να δοκιμάζουμε τώρα τις αρχές μας. Και είμαστε τώρα σε ετοιμότητα οτιδήποτε χρειαστεί, εφόσον μπορούμε και εφόσον μπορεί το προσωπικό να, χωρίς κίνδυνο να προσεγγίσει. Όμως, ναι, το χιόνι που περιμένουμε από σήμερα το απόγευμα και για αύριο όλη την ημέρα θα είναι πάρα πολύ. Πολύ περισσότερο από όσο έχει πέσει μέχρι τώρα. Αυτό είναι που σας προβληματίζει πολύ περισσότερο. Το δίκτυο άντεξε? Ναι, έχουν αντέξει οι υποδομές όλες. Το ηλεκτρικό δίκτυο, γιατί έχετε συνήθως προβλήματα γι' αυτό. Δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Η ΔΕΔΙΕ έχει αντικαταστήσει μια σειρά πάνω από 80 σημεία τα οποία είχαν προβλήματα. Έχει γίνει ειδική μέρημνα ώστε, αν κοπεί από κεραυνό το δίκτυο που μας ενώνει με την Νεάπολη, να ενεργοποιηθεί το παράλληλο δίκτυο που βρίσκεται από την πλευρά του Ηρακλείου. Ζημιές οι οποίες ενδεχομένως παρουσιαστούν εντός του οροπεδίου Λασιθίου αποκαθίσταται από τα συνεργεία της ΔΕΗ που είναι σε επιφυλακή. Μάλιστα. Μέχρι στιγμής δεν είχαμε πρόβλημα. Όμως, επειδή τα φαινόμενα θα ενταθούν, θα υπάρξει κορύφωση, έχουμε σχεδιασμό και για ολική διακοπή ρεύματος, ακόμα και τηλεπικοινωνιών. Ευχόμαστε όμως να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Μάλιστα. Από τη στιγμή που υπάρχει σχεδιασμός, μακάρι να μην φτάσετε όμως σε αυτό το σημείο και να υπάρχουν τα πάντα έτσι ώστε να είσαστε όλοι σας καλά. Και βέβαια το αυτονόητο είναι ότι με 35 πόντους χιόνι και με τέτοια θερμοκρασία, ότι δεν λειτουργούν και σχολεία, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Τα σχολεία είναι κλειστά και σήμερα και αύριο, και θέσει απόφαση. Αλλά από ό,τι φαίνεται θα πάμε σίγουρα μέχρι την Παρασκευή. Όλη αυτή την εβδομάδα. Τα μαθήματα με τηλεκπαίδευση, έχετε μιλήσει με κάποιο από το Υπουργείο, με την πρωτοβαθμία, με τι? Ναι, τα μαθήματα με τηλεκπαίδευση για τους μαθητές, προκειμένου να μην χάσουν διαστικές ώρες. Μάλιστα. Μάλλον μέχρι την Παρασκευή λοιπόν θα είναι κλειστά τα σχολεία. Το σίγουρο είναι σήμερα και αύριο. Σήμερα και αύριο είναι το σίγουρο, ναι. Ακριβώς. Εντάξει, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε και να μην χρειαστεί να τα ξαναπούμε για άσχημο λόγο. Απλά να είμαστε όλοι προσεκτικοί. Και επίσης το τελευταίο, να φανταστώ από κράση, κερά και λοιπά, από εκεί και πάνω, ότι χρειάζονται οι αλυσίδες και η παραπάνω προσοχή. Ναι. Από κράση, ίσως και πιο χαμηλά, ίσως και από μοχό. Από κράση όμως σίγουρα χρειάζονται αλυσίδες. Μάλιστα. Σίγουρα είναι απαραίτητες. Λοιπόν, κύριε Στεφανάκη, να σας ευχαριστήσω για τις πληροφορίες. Καλημέρα σας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα.